Με ένα τόσο ωραίο φαγητό κυριακάτικο, οικογενειακό, μαμαδίστικο. Μας θυμίζει τόσα πράγματα. Δεν πρέπει να φτιάξουμε και μία δροσερή σαλάτα. Να το συνοδεύσουμε. Πω, την περιμένω τη μετανοσαλάτα πώς και πώς. Θα τη φάω όλη. Να το συνοδεύσουμε και να πούμε πω και θα σας δείξω και ένα κολπάκι με αυτή τη σαλάτα πόσο ωραία μπορείτε να τη σερβίρετε. Και αυτή τη σαλάτα την ξέρετε. Κάναμε λίγο διαφορετικά πράγματα. Έχουμε βράσει πληγούρι. Πώς το βράζουμε? Το βάζουμε σε ζεστό νερό. Μόλις πιει τα υγρά του, υπάρχουν πολλοί τρόποι για το πληγούρι. Οι Ασιάτες το περνάνε με λάδι και το βράζουν στο νατμό. Εμείς λοιπόν για πιο ευκολία θα βράσετε νερό, θα το ρίξετε μέσα, θα φουσκώσει και θα το αφήσετε να κρυώσει. Όπως είναι, γιατί θα γίνει στεγνό. Okay. Λοιπόν, βάζουμε ντομάτα μπόλικη. Μπόλικο μαϊντανό, γιατί όταν λέμε μαϊντανό σαλάτα. Εγώ έχω βάλει και φρέσκο κρεμμυδάκι. Φρέσκο, ωραία, και αγκουράκι ψιλοκομμένο έχω βάλει. Ωραία. Αυτή είναι λίγο η διαφορά. Και θα ρίξουμε λάδι, θα ρίξουμε ξύδι, θα αλατίσουμε τη σαλάτα μας. Άμα θέλετε βάζετε και άλλα αρωματικά μέσα, δυόσμο, μπορείτε να βάλετε θυμάρι. Χτυπάμε τη βινεγκρέτ, ποτίζουμε τη σαλάτα μας, την ανακατεύουμε και αυτή τη σαλάτα για να γίνει πιο νόστιμη φτιάξτε την 2-3 ώρες πριν τη σερβίρετε και αφήστε τη στο ψυγείο σας. Είναι μια σαλάτα που θέλει μαρινάρισμα, θέλει να μείνει και εγώ θα σας τη σερβίρω μέσα σε μια ωραία φωλιά από τορτίγια. Και θα σας δείξω πόσο εύκολα γίνεται με αυτή την τορτίγια μας. Αυτά θα σας ρωτήσω, την παίρνεις έτοιμη, αυτή την κάνεις εσύ? Όχι, την κάνω εγώ. Λοιπόν, αν και έχουμε εδώ πέρα πολύ πράγμα, να το πάρουμε, να το μεταφέρουμε. Σε ένα τηγάνι που καίει, πρόσεξε μη λερωθείς. Σε ένα τηγάνι λοιπόν που καίει αρκετά ή αντικολλητικό τηγάνι ή τηγάνι κανονικό του σπιτιού σας, βάζετε μέσα την τορτίγια σας και την ζεσταίνετε αρκετά, χωρίς λάδι. Πρέπει να ζεσταθεί πάρα πολύ καλά. Και δεν βάζουμε τίποτα? Τίποτα άλλο. Καθόλου χωρίς λάδι. Ακουμπάω το χέρι μου για να νιώσω τη θερμότητα. Φοράω γάντια πάντα στην κουζίνα εγώ. Εσείς στο σπίτι σας κάντε ό,τι νομίζετε. Λοιπόν, αφού ζεσταθεί πολύ καλά, θέλουμε λίγο να σκληρύνει η τορτίγια, έτσι. Λοιπόν, τη γυρνάμε από την άλλη μεριά. Θέλει το χρόνο της, έτσι. Ωραία. Θέλει 2 λεπτουδάκια. Παίρνουμε 2 μπολ γυάλινα. Που έχετε όλες, που βάζετε παγωτό, βάζετε κρέμες και αυτά. Είδες, βράζει το μοσχαράκι μας. Το μοσχαράκι, πω, τέλειο. Παίρνουμε λοιπόν την ψημένη αυτή τορτίγια, πολύ καλά, τη βάζουμε μέσα στο μπολ, εδώ. Ωραία, πάμε να το κάνουμε. Βάζουμε ένα άλλο μπολ και αυτή το αφήνουμε να κρυώσει τελείως. Πόση ώρα το αφήνουμε? Σκληραίνει, μπορεί να το αφήσουμε και ώρες για να σκληρύνει. Γιατί αν τη βγάλουμε αμέσως είναι μαλακιά και θα μας πέσει. Και εδώ σερβίρουμε τη σαλάτα μας και έτσι έχουμε ένα γιορταστικό, εντυπωσιακό τραπέζι με μια ωραία σαλάτα δροσιστική που όσο βαίνουμε τώρα προς την άνοιξη και στο καλοκαίρι είναι υπέροχη. Ιωάννα, είναι πολύ ωραίο και αυτό το τρίκ που μας έδειξες. Το κάνω έτσι, οπότε έχω κόσμο σπίτι, θα φτιάχνω σαλατίτσα, τη σερβίρω έτσι. Κάντε από την προηγούμενη μέρα και άστα μέσα στο μπολάκι σου όπως είναι. Να τα αφήσω έξω έτσι για και μπορείτε και μεγάλη τορτίγια με μεγαλύτερο μπολ. Εντάξει. Τέλειο. Λοιπόν, να θυμίσουμε για άλλη μια φορά το διαγωνισμό μας, διότι κάποιος πολύ τυχερός ή κάποια πολύ τυχερή